Στα άκρα έφτασε η αντιπαράθεση της Διευθύντριας Μέσης Εκπαίδευσης Ζήνας Πουλή με εκπαιδευτικούς κατά τη συνεδρία της Επιτροπής Παιδείας της Βουλής. Η σύγκρουση επεκτάθηκε και στην αίθουσα των δημοσιογράφων. Η κυρία Πουλή υποστήριξε ότι για την κατάντια της παιδείας φταίνε πολιτική και κουμπάρι κατά την έκφρασή της. Βουλευτές κάλεσαν τον Υπουργό Παιδείας να διατάξει πειθαρχική έρευνα κατά της Διευθύντριας. Μάχες εντός, μάχες και εκτός της Επιτροπής Παιδείας της Βουλής μεταξύ της Διευθύντριας Μέσης Εκπαίδευσης Ζήνας Πουλή και των εκπαιδευτικών Παντελή Νικολαίδη, Βαλεντίνα Σάντε και Ιακώβου Ιακώβου. Αφορμή η μελέτη έκθεσης Επιτρόπου Διοικήσεως για την ελευθερία του λόγου των εκπαιδευτικών. Η Ζήνα Πουλή και ο Παντελή Νικολαίδης διασταύρωσαν τα ξύφη τους σε υψηλότατους τόνους, όχι μόνο κατά τη συνεδρία της Επιτροπής Παιδείας της Βουλής, αλλά και στην αίθουσα των δημοσιογράφων. Και οι τρεις που παρευρίσκονται έτοιμοι να πυροβολήσουν είχαν παραπτώματα. Αλλά δεν μου επιτρέπεται λόγω των προσωπικών δεδομένων να μιλήσω. Εδώ και 2,5 χρόνια εξυβρίζομαι καθημερινά. Χυδαιότατα. Απλά πήρα στο φάκελο μου, με ονομάζει ανήθικο και άτιμο. Λέξεις της κυρίας Πουλή. Αν παραδείγματος κάνει παραπτώματα, εννοεί ότι αναθέτει στους εγκάθετους της να δημιουργήσουν εικονικά δίθεν παραπτώματα, αυτά για μας είναι τίτλοι τιμής. Πόσες καταγγελίες έχεις στο φάκελο σου? Εσείς να πείτε. Προσωπικά δεδομένα. Καταγγελία. Πόσα διαφορετικά άτομα σε έχουν καταγγείλει? Πόσες φορές Κανένας. Προσωπικά δεδομένα. Επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μου. Πόσες καταγγελίες έχεις Καμία. στο φάκελο? Καμία. 15 και... Καταγγελίες οι οποίες εκατέθεσες εσύ, αλλά δεν διερευνηθήκαν από κανένα. Παρεμβάσεις του Υπουργού και της Γενικής Διευθύντριας είπαν ότι δεν έχεις υπόθεση. Όσον αφορά το πόρισμα της Επιτρόπου Διοικήσεως, νομίζω είναι εμφανές ότι έχω διωχθεί ένα δίκο. Για τα περαιτέρω, προτιμώ να αναμένετε τη δικαιοσύνη. Αυτά στα αυτιά των εκπαιδευτικών ηχούν ως κύμβαλο αλλαλάζων. Ακούοντας τους υπηρεσιακούς και την ηγεσία του Υπουργείου, θα συμπεριφέρονται με αυτόν τον τρόπο. Φωτιές άναψε και η αναφορά Ζήνας Πουλή περί κουμπαροκρατίας στην εκπαίδευση. Για την αποδιοργάνωση μέσα στα σχολεία φταίνουν και πολιτικά πρόσωπα, φταίνουν και κουμπάρι. Λυπούμε που το λέω. Θα πρέπει ο Υπουργός Παιδείας να διατάξει πειθαρχική έρευνα εις βάρος της κυρίας Πουλή, γιατί δεν είναι δυνατόν με δηλώσεις τέτοιου είδους να αφήνεται όλη η πολιτιακή ηγεσία του τόπου εκτεθειμένη. Εκπαιδευτικοί που άσκησαν κριτική στο Υπουργείο Παιδείας ή σε νοοτροπίες απαράδεκτες δέχτηκαν καταδίωξη. Κατά τα άλλα, η Επιτροπή Παιδείας της Βουλής μελέτησε νομοσχέδιο με το οποίο καταργούνται κανονισμοί που απαγορεύουν στους εκπαιδευτικούς να κρίνουν δημοσίως εκπαιδευτικά θέματα. Και να ευχαριστήσω δημόσια την Επίτροπο Διοικήσεως, γιατί μέσα και από τη δικιά της έκθεση έσπρωξε ουσιαστικά τον Υπουργό να προχωρήσει σε αυτή τη ρύθμιση. Θα περιμένουμε να δούμε το πόσο υπέρμαχοι θα είναι και όταν θα μιλούμε για την ελεύθερη έκφραση των μαθητών, του μαθητικού συνδικαλισμού. Εξασκείται μια πνευματική τρομοκρατία από τους έχοντες και κατέχοντες θέση εξουσίας.